διαμέσο και του αναπληρωτή γραμματέα οργανωτικού Θεσσαλίας Στερεάς Γιώργου Λουλουδάκη, που βρέθηκε στη Λαμία και συναντήθηκε με κομματικά στελέχη μέλη της ΝΟΔΕ. Από το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Σταρ αναφέρθηκε στις επιπτώσεις του κουρέματος και τόνισε ότι η Νέα Δημοκρατία βρίσκεται κοντά στο λαό και αφουγκράζεται τα προβλήματα στο πλαίσιο δράσης της κοινωνικής συνοχής και αλληλεγγύης με τους πολίτες. Η Ελλάδα βρίσκεται στο πιο κρίσιμο σταυροδρόμι της σύγχρονης ιστορίας της. Με βάση τις συζητήσεις που βρίσκονται σε εξέλιξη για τη διαχείριση του χρέους, τα βασικά ενδεχόμενα είναι δύο. Είτε θα χρεοκοπήσει ελεγχόμενα, διατηρώντας το ευρώ και με αρκετά χρόνια λιτότητας, είτε θα χρεοκοπήσει ανεξέλεγκτα, καταστρέφοντας σε μια στιγμή όσα χτίστηκαν από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι σήμερα. Η Νέα Δημοκρατία, σύμφωνα με τον αναπληρωτή γραμματέα οργανωτικού Θεσσαλίας Στερεάς Γιώργου Λουλουδάκη, αφουγκράζοντας τα προβλήματα των πολιτών, δείχνει το κοινωνικό της πρόσωπο και διοργανώνει συναντήσεις με κομματικά στελέχη στην περιφέρεια. Το πρωί συναντήθηκε με τα μέλη της ΝΟΔΕ Φθιώτιδας, όπου παρουσιάστηκε η νέα οργανωτική δομή της γραμματείας. Η Νέα Δημοκρατία είναι μπροστά στα γεγονότα. Η Νέα Δημοκρατία τρέχει ούτως ώστε να είναι δίπλα στον πολίτη που πονάει αυτή τη στιγμή. Δίπλα στην οικογένεια, δίπλα στο νέο. Γι' αυτό ακριβώς και το οργανόγραμμά μας το προσαρμόζουμε στις ανάγκες τις σημερινές. Πέραν το ότι είμαστε έτοιμοι για τις εκλογές, δίνουμε προτεραιότητα στον άνθρωπο. Δηλαδή, δίνουμε προτεραιότητα στους τομείς κοινωνικής συνοχής και αλληλεγγύης και θελοντισμού. Κάποιους τομείς που στα προηγούμενα χρόνια είχαν μείνει πίσω. Τώρα καλούμαστε να τους βγάλουμε μπροστά. Θέλουμε να βγάλουμε το κοινωνικό πρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας και θέλουμε να δηλώσουμε ότι και σε αυτά τα δύσκολα χρόνια και σε αυτές τις δύσκολες μέρες είμαστε παρόντες. Σήμερα στην πόλη σας, προκειμένου να παρουσιάσουμε από τη Γραμματεία Οργανωτικού το νέο οργανόγραμμα του κόμματος με τους θεματικούς τομεάρχες, που προκειμένου να επανεκκινήσουμε τη δραστηριοποίηση του κόμματος στο μέγιστο βαθμό εν ώψη των εκλογών που πιστεύουμε ότι θα είναι πολύ σύντομες. Αυτός είναι ο λόγος της παρουσίας μας εδώ. Βρήκαμε αρκετό ενδιαφέρον από τους συναδέλφους μας από όλη την περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος και πιστεύουμε ότι τελικά θα έχουμε τα αποθητά αποτελέσματα. Η Νέα Δημοκρατία περιμένει την απόφαση που θα ορίσει το ποσοστό κουρέματος του ελληνικού χρέους και σύμφωνα με τον κύριο Λουλουδάκη, σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να προκληθεί πιστωτικό γεγονός. Το να λέμε κουρεύουμε το χρέος το ελληνικό είναι το μόνο εύκολο. Πρέπει να δούμε τις παρενέργειες που θα έρθουν από αυτό το κούρεμα. Δηλαδή, το κούρεμα αυτό θα προκαλέσει πιστωτικό γεγονός. Εάν αυτό προκαλέσει πιστωτικό γεγονός, τα πράγματα αλλάζουν άρδιν για την Ελλάδα. Πλέον δεν θα μπορούμε για πολύ μακρό χρονικό διάστημα να βγούμε στις αγορές. Δεν θα μας δανείζει κανένας. Θα μπούμε σε μια διαδικασία ενός φαύλου κύκλου. Δεν θα μπορούν να χρηματοδοτηθούν οι τράπεζες προκειμένου να καλύψουν το άνοιγμα από το κούρεμα, το ίδιο και τα ασφαλιστικά ταμεία. Αλλά το προσπουδαιότερο ότι δεν θα μπορέσουμε να βγούμε στις αγορές, διότι πλέον δεν θα είμαστε αξιόπιστοι. Άρα παίζει ρόλο και περιμένουμε να δούμε για να πάρουμε θέση το πόσο της 100 θα είναι αυτό το κούρεμα.